Σήμερα θα μιλήσουμε για το λοξό σκαρπέλο ή σκιού. Είναι ένα από τα πιο χρήσιμα εργαλεία στον ξυλότορνο, αν και πολλοί κόσμος το φοβάται, γιατί άμα πιάσει, πιάνει πολύ άσχημα. Όμως, αν ξέρουμε τα μυστικά του, γίνεται ο καλύτερος μας φίλος. Πάμε να το ακονίσουμε και μετά να δούμε μερικές εφαρμογές του. Αν το ακονίσουμε με τον τροχό και με το χέρι, καλό είναι να έχουμε κάποια βάση μπροστά στον τροχό, την οποία μπορούμε να την αλλάζουμε, γωνία. Μετά θα φέρουμε μία παράλληλη με τη βάση για να ξέρουμε που είναι η ευθεία μας και θα βάλουμε το σκιού στην ευθεία και κάνουμε αυτή την κίνηση, χρακ, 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 χρακ. Προσέχουμε μόνο να μην επιμένουμε πολλές γωνίες και τις στρογγυλέψουμε. Επειδή ο τροχός είναι πολύ γρήγορος και μπορεί να μας κάψει το εργαλείο και να χάσει την κόψη του, πολύ συχνά το βουτάμε στο νερό το εργαλείο για να κρυώνει. Πάμε όμως να το ακονίσουμε με το Tormek. Τώρα ένα πράγμα που κάνω εγώ είναι το εξής. Όπως βλέπετε, σχεδόν πάντα η μία πλευρά είναι μικρότερη από την άλλη. Αυτό ακόμα και στο εργοστάσιο γίνεται πολλές φορές. Πολλοί το ακονίζουν και από τη μία πλευρά και από την άλλη. Όταν όμως το γυρίζεις, ποτέ δεν θα σου κάτσει ακριβώς όπως ήταν στην άλλη, επειδή ακριβώς δεν είναι όμοιες οι δύο πλευρές. Γι' αυτό εγώ κάνω το εξής. Κάθε φορά το ακονίζω από την πλευρά που έχω περισσότερο ψωμί. Και μόλις βγει ο εθέρας, παίρνω τον εθέρα και είμαι έτοιμος. Την επόμενη φορά θα το γυρίσω από την επόμενη πλευρά για να το ακονίσω. Και έτσι δεν μπερδεύομαι ούτε χάνω χρόνο. Τουλάχιστον για μένα λειτουργεί αυτή η μέθοδος. Με ένα μαρκαδόρο θα σημαδεύσω τη γωνία κόψης μου. Τώρα πάνω στην πέτρα, με αυτό το εργαλειάκι, θα φέρω πάλι μια κάθετη και παράλληλη στο tool rest μου. Έχω βάλει το εργαλείο μου εδώ πάνω, σε αυτό το jig, το οποίο θα το σφίξω στη σωστή γωνία όταν τη βρω. Λοιπόν, πρώτα θέλω να είναι παράλληλο με την ευθεία. Το σφίγγω και τώρα ψάχνω να βρω τη σωστή γωνία. Όπως βλέπετε έχω ακόμα. Λοιπόν, κάποια στιγμή όταν μου το τρώει λίγο ομοιόμορφα είμαι εντάξει και ξεκινάω το ακόνισμα. Και λίγο στο δέρμα και είμαστε εντάξει. Πάμε και για ξύρισμα. Μια χαρά. Πάμε να κάνουμε το πρώτο κόψιμο. Η λογική είναι ότι η κόψη μου πρέπει να είναι γύρω στις 45 μοίρες. Επίσης πρέπει να προσέχω να κόβω από τη μέση της κόψης και κάτω. Αν πιάσει από πάνω θα μου χτυπήσει. Λοιπόν, πάμε. Ανοίγω. Δεν κόβει, το γυρνάω, κόβει. Και βλέπετε κάνει και πάρα πολύ καθαρό κόψιμο, έτσι. Για να πάμε να δούμε πώς μας βρίσκει. Βλέπετε, έπιασε πάνω. Και μου βρήκε. Πάμε και από εδώ να το δούμε.
είπαμε. Θα κόψει μόλις καβαλήσει το μπίβελ. Έτσι δεν κόβει, δεν κόβει, δεν κόβει, εδώ κόβει. Να το. Μπορώ να κάνω ακόμα και ελαφρές καμπύλες. Με το σκιού μπορώ να αφαιρέσω και αρκετό υλικό γρήγορα. Δεν το δουλεύω όμως έτσι κάθετα, σαν ξύστρα. Βλέπετε, δεν πολύ κόβει. Θα το φέρω μέχρι να καβαλήσει η κόψη του και να κόψει. Και στο συγκεκριμένο τρόπο θέλω η κόψη μου να είναι παράλληλη με τον άξονα περιστροφής. Με το σκιού κάθετα και τη μύτη του μπροστά και σχεδόν στο ύψος του άξονα περιστροφής μπορώ να κάνω και σημάδια άμα χρειαστεί. Όταν θέλω να κάνω μια καμπύλη όχι πολύ δραματική σε σχέση με τον άξονα περιστροφής, θα χρησιμοποιήσω αυτή την πλευρά του και θα κάνω το εξής. Όταν όμως η καμπύλη μου θα αρχίσει να γίνεται πολύ δραματική και σχεδόν κάθετη στον άξονα περιστροφής, χρησιμοποιώ αυτή την πλευρά. Και επίσης, καμιά φορά, όταν αποκτάμε και εμπειρία, αρχίζουμε και κόβουμε και με τη μύτη κιόλας, όταν πάμε πολύ κάθετα. Πάμε να το ξαναδούμε και από άλλη γωνία. Και τώρα στο κάθετο αλλάζω. Όταν δουλεύουμε λεπτά πραγματάκια, καθώς πιέζουμε το σκιού, μπορεί να αρχίζει να λυγίζει το ξύλο μας. Οπότε, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το χέρι μας, το δάχτυλό μας, σαν support. Όπως βλέπετε, το σκιού είναι ένα πάρα πολύ ευέλικτο εργαλείο και ουσιαστικά έκανα όλο αυτό μόνο με ένα εργαλείο. Νομίζω αξίζει την προσπάθεια κάποιος να το μάθει. Δεν είναι κάτι το φοβερό και πραγματικά θα σας λύσει τα χέρια. Αυτά, παιδιά, για το σκιού. Όταν ξεκινήσετε να το δουλεύετε, κάντε το σιγά σιγά με υπομονή, με τα προστατευτικά σας, γιατί άμα πιάνει πολύ άσχημα και μπορεί να σας σπάσει και το κομμάτι και να πετάξει και πράγματα. Μπορεί ακόμα και το εργαλείο να σπάσει και να σας πεταχτεί. Είναι λοιπόν επικίνδυνο, αλλά αν το πάτε με προσοχή και σιγά σιγά,
πιστεύω ότι θα γίνει το αγαπημένο σας εργαλείο ή τουλάχιστον από τα αγαπημένα σας. Υπάρχουν και άλλα tutorials στο ίντερνετ, πάρα πολλά, ειδικά στο YouTube, ειδικά στα αγγλικά όμως. Μπορείτε να τα μελετήσετε και να ξεκινήσετε και εσείς να το δουλεύετε με άνεση. Αν ξεχάσαμε κάτι, αφήστε και κάνα comment κάτω από το βίντεο και μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.